Hans 90 918 HQ GTT 520. Επαγγελματικό καρότσι εργαλείων σχεδιασμένο για εργαστήρια που ασχολούνται με την επισκευή φορτηγών οχημάτων, κατασκευαστικών μηχανημάτων και γεωργικού εξοπλισμού. 520 εργαλεία σε 8 προσεκτικά εξοπλισμένα συρτάρια. Ιδανική λύση για βαριές εργαστηριακές εφαρμογές. 520 εργαλεία τοποθετημένα σε ένθετα από αφρόδες υλικό ίδια με ακρίβεια. Γερμανικά κλειδιά, κατσαβίδια, πένσες, αρχεία. Όλα σχεδιασμένα για να πληρούν τις απαιτήσεις των επαγγελματικών εργαστηρίων. Κάθε εργαλείο έχει τη θέση του, γεγονός που επιτρέπει να διατηρείται η τάξη και να βρίσκεις γρήγορα αυτό που χρειάζεσαι. Hans 9918 HQ GTT 520 περιλαμβάνει επίσης εξειδικευμένο εξοπλισμό, κλειδιά υποδοχής 3/4 ίντσας σε μεγέθη έως 50 χιλιοστά και σετ υποδοχών κρούσης 3/4 και μισή ίντσας. Ιδανικό για επισκευές αναρτήσεων, συστημάτων μετάδοσης ή αποσυναρμολόγηση τροχών σε βαρέα φορτηγά, κατασκευαστικά μηχανήματα και γεωργικό εξοπλισμό. Hans 9918 HQ GTT 520. Εργαλεία για συνεργεία που ασχολούνται με την επισκευή φορτηγών, κατασκευαστικών μηχανών και αγροτικού εξοπλισμού. Δες την προσφορά στον e-κατάλογο της Intercars ή στις ιστοσελίδες της Intercars.